Πώς Ναι. θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί μια ναυτική φωτοβολίδα, ένας όχλος 800 ατόμων, οι οποίοι πήγαν προμελετημένα με φωτοβολίδες και μολότο. Όχλος. Ακούν το όνομα και έρχεται το ρίγος. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στο είδος. Από το 89 είμαι τρόμος. Με φοβούνται και οι αντίπαλοι και ο νόμος. Καπνογόνα, δακρυγόνα με σε κάθε μου αγώνα. Αελίστας από το φεγγάρι δίχως οξυγόνα. Οι φωνές μου φρυχυθμός του λιονταριού. Εδώ διδάσκονται μαθήματα οπαδισμού. Δεν αλλάζει η αλήθεια ό,τι κι αν πεις. 15.000 στο γασιπί. Οργανωμένη εκδρομή και στην Τουρκία. Συγχαρητήρια από ούλτρα στη Σερβία. Έφτιαξαν νόμους να μας αντιμετωπίσουν. Είχαν κάνει τα πάντα για να μας κλείσουν. Μα η υπόσταση δική μας είναι νομική. 4 Οκτωβρίου στα Μήτρωα βάλαμε υπογραφή. Αντίθετα με σένα που δεν σε βρίσκουν πουθενά. Σε διώξαν από τον Ήψονα και από τον Τούρκο Μαχαλά. Σε έχουν πάρει χαμπάρι στην Κύπρο όλοι. Δεν πανηγύρισες ποτέ μέσα στην πόλη. Σε τρέξαν όλοι, χούλιγκαν και φλόρι. Και τρέχεις να αλλάξεις τώρα την αλήθεια όλη. Ο Αλέκος για ακόμα μια φορά θα βγει στο πόλι. Σε λίγο θα πηγαίνατε 4 Οκτώβρη. Γύρω μου έχω πάντα ανθρώπους μεθυσμένους. Ζαελισμένους, τρελούς, μαστουρωμένους. Όποιοι είναι απέναντι τους βρίσκουν γαζωμένους. Και μοιάζουνε όπως την Πέτρο δημοσθένους. Εσύ κρυμμένος στις σκιές και να με βλέπεις. Να σου καίω τα ψέματα που πιστεύεις. Δεν είμαι ψεύτης ούτε κλέφτης ή ρουφιάνος. Εσύ είσαι σαν τον εφιάλτη τσαρλατάνος. Έχω ηχεία που σηκώνουν δεσιμπέλ. Είστε στρουμφακοί, εγώ είμαι ο Δράκουμεν. Έχω πόδια να σε φτάσω όταν τρέχεις. Είσαι χοντρός, είσαι αργός και δεν αντέχεις. Όταν θα πέσεις θα στην πέσω, με κλωτσές θα σε βαρέσω. Ένα όλα τα νίκια σου θα σου τα αφαιρέσω. Έχω σπίρτα, έχω φωτιά, είμαι μπέρνερ. Σε θρηματίζω κομματάκια σαν το σέντερ. Έχω δύναμη και κάνω ό,τι θέλω. Αυτός που σου κάψε το τουρκο μπουρδέλο. Δεν κρύβομαι, πάντα τα λέω όπως έχουν. Στα ραντεβού κάποιοι δεν έρχονται, απέχουν. Έχω οπαδισμό, έχω ιστορία. Εσύ δεν έχεις όμως, έχεις φαντασία. Έχω περιστατικά, να σε τρέχω στα στενά. Να τρέχεις, να γλιτώσεις, να θες τα παιχνίδια στα χαρτιά. Οι αρχηγοί μου στέκονται μπροστά, δίνουν το σήμα εσένα στο νοσοκομείο. Σαν το θύμα και να τρέχεις να κρυφτείς πίσω από το μερκή. Όμως να ξέρεις ρε ρουφιάνε, το κρυφτούλι δεν αρκεί. Θα σε γαμώ που σε βρω, αναπόφευκτο κακό. Μάθε μαλάκα ποιος είναι το αφεντικό. Ένα παιδόφιλο για είδωλο στο στήθος. Ομοφιλόφιλος που μας μιλάει για ήθος. Ανιστόρητος μιλάει για ιστορία που δεν υπήρχε πριν το 93. Ξαφνικά αλλάζεις ημερομηνία, μ' απόδειξη για τα λεγόμενα καμία. Είσαι ντροπή του παδισμού, θα σε ρίχνα του πόνταμου. Μα δεν αξίζεις του πνιγμού αλλά του αφανισμού. Γι' αυτό ρουφιάνε που στράδε και γαμίσου. Οδός του τρόμου λες μα τρέχαν οι δικοί σου. Είμαι ο μπαμπάς που κάνει πράξη τις κουβέντες. Εσύ και ο πρόεδρος σου κάνετε το κόλλο σας με λέιζερ.